Γεια σας, αυτό το βίντεο έχει ως σκοπό την παρουσίαση της εφαρμογής Signal. Το Signal είναι μια open source εφαρμογή ανταλλαγής πληροφορίας και το βασικό της χαρακτηριστικό είναι η ασφάλεια των πληροφοριών που ανταλλάζουν οι χρήστες του. Χρησιμοποιεί end-to-end κρυπτογράφηση, δεν υπάρχουν διαφημίσεις και trackers και διαθέτεται δωρεάν μέσω του Google Play για συσκευές Android, μέσω του App Store για συσκευές iOS και μέσω της σελίδας του Signal μπορείτε να την κατεβάσετε και για τα Windows. Η σελίδα του Signal είναι αυτή που βλέπουμε, είναι signal.org. Βλέπουμε εδώ πέρα που το χρησιμοποιούν και άλλοι συγκεκριμένοι στο χώρο της ασφάλειας. Πάμε λίγο να δούμε όμως την εφαρμογή του Signal. Εδώ πέρα βλέπουμε όσα μηνύματα, όσα άτομα και όσες συνομιλίες έχουμε κάνει πριν. Κάτω μας λέει να κάνουμε verify το pin, το οποίο μας προσφέρει και άλλη ασφάλεια. Πατώντας εδώ πέρα μπορούμε να γράψουμε ένα καινούργιο μήνυμα, επιλέγοντας, ή μπορούμε να στείλουμε επίσης φωτογραφία με το σηματάκι από πάνω. Τώρα, πατώντας στις τελίτσες μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα καινούργιο group. Μπορούμε να πατήσουμε να φαίνεται διαβασμένα όλα τα μηνύματα, να κάνουμε invite κάποιον friend, να προσκαλέσουμε κάποιο φίλο μας, και από κάτω είναι οι ρυθμίσεις. Στις ρυθμίσεις βλέπουμε ότι μπορούμε να αλλάξουμε φωτογραφία, τον αριθμό μας. Μπορούμε να επιλέξουμε να μας στέλνει τις ειδοποιήσεις στο Signal στο κινητό μας μέσω μηνυμάτων. Από κάτω μπορούμε να παραμετροποιήσουμε τα notification μας, τις ειδοποιήσεις μας. Μπορούμε να τις απενεργοποιήσουμε, να αλλάξουμε τον ήχο από τα μηνύματα, τη δόνηση, μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα, τους ήχους που ακούγονται μέσα στο chat όταν μας έρχεται μήνυμα και έχουμε ανοιχτό το κινητό μας. Εδώ πέρα για να δούμε με αυτόν την επιλογή μπορούμε να μας πετάει και να μας ξαναπετάει υπενθυμίσεις. Εδώ μπορούμε να αλλάξουμε τι θα μας εμφανίζεται στις ειδοποιήσεις, αν θα φαίνεται το όνομα ή όχι, αυτό που μας θέλει. Μέσω αυτής εδώ μπορούμε να αλλάξουμε το priority μέσω, και εδώ από κάτω μπορούμε να αλλάξουμε τα calls, δηλαδή τις ειδοποιήσεις, τη δόνηση και τις ειδοποιήσεις όταν κάποιος μας καλεί μέσα του Signal, και να αλλάξουμε και το ringtone και τον ήχο κλήσης μέσα στο Signal. Από κάτω βλέπουμε ότι μπορούμε να απενεργοποιήσουμε όταν κάποιος συνδέεται από τις επαφές μας στο Signal, να μην μας δείχνει ειδοποίηση. Έχουμε στο privacy μπορούμε να βρούμε άλλες επιλογές, όπως να ξεκινήσουμε το Signal με το δακτυλικό μας αποτύπωμα, με αυτή την επιλογή, το screen security, μπορούμε να μην, όταν το ενεργοποιούμε, δεν μπορεί κάποιος να τραβήξει screenshot τις συνομιλίες μας. Και στο incognito keyboard, όταν γράφουμε, το πληκτρολόγιο μας να μην αποθηκεύει τις λέξεις που γράφουμε στο chat, να μην κρατάει ιστορικό. Πιο κάτω υπάρχουν και άλλες επιλογές.
Εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε pin για το signal. Μπορούμε να τα αλλάξουμε πληκτρολογώντας το παλιό μας pin, ή αν δεν υπάρχει το αρχικοποιούμε, και μετά με την από κάτω επιλογή μπορούμε να όπως είδατε, εδώ το άνοιξα το signal και δεν μου διέτησε κανένα κωδικό. Άμα το απενεργοποιήσω αυτή την επιλογή, κάθε φορά που θα μπαίνω στο signal θα μου ξαναζητάει να βάλω τον κωδικό μου. Εδώ πέρα μπορούμε να αλλάξουμε το πως φαίνεται το signal. Εδώ πέρα δηλαδή στο default έχω το dark theme στο κινητό μου, οπότε βλέπετε πάλι μαύρο. Όταν εγκαθιστάτε το signal, το signal είναι έτσι, είναι λευκό. Εμάς μας αρέσει το μαύρο. Και από εδώ μπορούμε να αλλάξουμε τη γλώσσα. Μπορούμε δηλαδή να το βάλουμε στα ελληνικά. Ωραία. Εδώ συνομιλίες και πολύ μέσα. Όταν χρησιμοποιούμε δεδομένα κινητής τηλεφωνίας, βλέπετε ότι δεν είναι επιλεγμένα να μας εμφανίζονται όλα τα πολύ μέσα. Εγώ έχω επιλέξει μόνο εικόνες και ήχοι, ώστε να μην χρησιμοποιούνται τόσο πολλά δεδομένα, ενώ όταν είμαι συνδεμένος με Wi-Fi να εμφανίζονται όλα. Εδώ πέρα μπορούμε να αλλάξουμε το μέγεθος της γραμματοσύρας. Εδώ πέρα μπορούμε να είναι τέλος πάντων ενέργειες πρόθεσης του signal. Και εδώ πέρα μπορούμε να ενεργοποιήσουμε αν θα στέλνει τα μηνύματα με το Enter. Επίσης μπορούμε να κρατήσουμε αντίγραφα ασφαλείας συνομιλιών, τα οποία τα ενεργοποιήσετε γίνεται, και προφανώς το signal και κανένας άλλος δεν έχει πρόσβαση πέρα από εμάς. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε το αποθηκευτικό χώρο που χρησιμοποιεί το signal από το κινητό μας. Ωραία. Μπορούμε να ζητήσουμε βοήθεια μέσω κάποιου, να στείλουμε μήνυμα και να μας βοηθήσει κάποιος από τους developer ή κάποιος άλλος χρήστης. Και με το τελευταίο κουμπί μπορούμε να κάνουμε και κάποια δωρεά στο signal. Όπως είπα, είναι open source, δεν ακολουθεί από πίσω κάποια εταιρεία. Πάμε να δούμε κάποιες λειτουργίες ακόμα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, δίπλα από το όνομα του συνομιλητή μου μπορώ να κάνω βίντεο κλήση ή να κάνω απλή κλήση. Και πηγαίνοντας εδώ πέρα κάτω, μπορώ επίσης να στείλω κάποιο emoji ή κάποιο sticker, να στείλω φωτογραφία ή ηχητικό μήνυμα. Εδώ πέρα μπορώ να στείλω κάτι από τη συλλογή μου, κάποιο γκυφάκι, κάποιο αρχείο. Γενικά είναι μια εφαρμογή που δεν της λείπει τίποτα, είναι σαν το Viber ή το Messenger. Ωραία, και πηγαίνοντας μηνύματα που εξαφανίζονται, όλα τα πολυμέσα, μπορούμε να δούμε τις φωτογραφίες που έχουν σταλεί. Μπορούμε να απενεργοποιήσουμε τις ειδοποιήσεις από το συγκεκριμένο άτομο. Και πηγαίνοντας στην επιλογή συνομιλίας, μπορούμε να δούμε εδώ πέρα το όνομα και τον αριθμό του συνομιλητή μας. Μας ενημερώνει το signal ότι το άτομο αυτό είναι στις επαφές μας, παρόλο που μας εμφανίζει την επαφή. Υπάρχει δυνατότητα να εξαφανίζει τα μηνύματα, να βάλουμε όριο πότε θα εξαφανίζεται τα μηνύματα, δηλαδή από τη στιγμή που ο χρήστης θα δει το μήνυμα, εμείς έχουμε ας πούμε εδώ πέρα 5 λεπτά, όταν θα μου στείλει μήνυμα το συγκεκριμένο άτομο και εγώ θα το ανοίξω, μετά από 5 λεπτά το μήνυμα αυτό θα διαγραφεί, δεν θα υπάρχει πια
συνομιλία μας, δεν θα μπορεί να το δει κανένας. Ούτε το άλλο άτομο, ούτε εγώ. Σύνια συνειδητοποιήσεων, προσαρμοσμένες συνειδητοποιήσεις που είναι μπορώ να αλλάξω τον ήχο κλήσης για το συγκεκριμένο άτομο, η διδόνηση που κάνει τον ήχο της ειδοποίησης. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχουμε στείλει από φωτογραφίες και άλλα πολύ μέσα. Μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα της συνομιλίας και εδώ πέρα μπορούμε να το προσθέσουμε σε μια ομάδα και μας δίνει και τις ομάδες που είναι που είμαστε μέσα εγώ και το συγκεκριμένο άτομο. Υπάρχει πάντα δυνατότητα φραγής. Αυτό ήτανε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.